Να σας καλωσορίσουμε, παιδιά, στο χώρο εδώ του Μύρτιλο. Είμαστε από την ομάδα μαζί ενάντια στην αδικία, μια διαδικτυακή πλατφόρμα που έχουμε φτιάξει. Εμείς που είμαστε εδώ είμαστε διαχειριστές και κάποια άλλα αρκετά ακόμα άτομα, τα οποία δεν μπορούν να είναι μαζί μας. Είναι και στο εξωτερικό, δεν είναι. Είναι και στο εξωτερικό, είναι στην επαρχία την ελληνική κλπ. Εν πάση περιπτώσει, εμείς εκπροσωπούμε όλους αυτούς και προσπαθούμε τώρα να βγάλουμε λίγο προς τα έξω την ομάδα. Είναι καινούργια όλη αυτή η κίνηση. Δεν είναι πάνω από 1,5 μήνα η ζωή της. Και προσπαθούμε να κάνουμε γνωστό το τι θέλουμε να πετύχουμε μέσα από τη δράση σε αυτή την ομάδα. Να αφήσω και τους υπόλοιπους να τους συστήσουμε καταρχάς. Είναι η Νίκη Παπουλάκου, η οποία είναι δημοσιογράφος στη Φωνή των Πειραιωτών. Είναι ο Γιάννης ο Ζωγραφάκης, ο οποίος είναι άρτη αφιχθής από την Κρήτη. Και εκείνος μαχητικό και δυναμικό μέλος της ομάδας. Είναι ο Παναγιώτης ο Ντάβιος, καινούριος φίλος και με αρκετή γνώση γύρω από τα οικονομικά θέματα πιο πολύ, γιατί εδώ προσπαθούμε ο κάθε ένας μας να έχει και μια έτσι μια γνώση σε ένα αντικείμενο, αν γίνεται πιο βαθιά, ώστε να βοηθάμε ο ένας τον άλλον. Και νομικούς έχουμε. Και νομικούς έχουμε. Είναι εδώ μια νομικός, η Μαρία η Τριανταφύλλη, και άλλους ειδικούς. Το πρόβλημά μας είναι να ξεκινήσει η ομάδα να δουλεύει, να έρχονται άνθρωποι να καταγγέλνουν περιστατικά, είτε επώνυμα είτε ανώνυμα όπως έχουμε ορίσει. Όχι το πρόβλημά μας. Όχι πρόβλημά μας, πρόβλημά τους που δεν έρχονται είναι. Αλλά αυτή τη στιγμή η ομάδα είναι καινούρια και ο κόσμος φαίνεται διστακτικός να ξεκινήσει να φέρνει θέματα. Ωστόσο, πιστεύουμε ότι λίγο με την εξωστρέφεια που προσπαθούμε να δώσουμε τώρα, με την προβολή, αυτή την προβολή που θα γίνει όπως μπορεί να γίνει, και με την επιμονή τη δική μας να καταφέρουμε να προσεγγίσουμε και να προσελκύσουμε ανθρώπους να ξεφοβηθούν, να μπορούν να δημοσιοποιούν το πρόβλημά τους. Ναι. Έτσι και κι να αλλιώς. βρίσκουν ανταπόκριση. Ναι. Συγγνώμη. Ναι, όχι, Νίκη, εσύ. Όχι, θέλω να πω ότι βασικά ο στόχος μας δεν είναι στόχος για να πετύχουμε κάτι για μας. Είναι με την κατάσταση που αντιμετωπίζουμε όλοι πλέον στον καιρό και επειδή έχουμε και μια ιδιαίτερη ευαισθησία, είπαμε να κάνουμε αυτή την ομάδα για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε συνάνθρωπο που έχει πρόβλημα. Υπάρχουν πολλά προβλήματα αυτή τη στιγμή. Οι άνθρωποι τα πνίγουν, δεν ξέρουν πού μπορούν να μιλήσουν, αλλά νομίζω ότι όταν είμαστε πολύ μαζί μπορούμε να αντιμετωπίσουμε ένα πρόβλημα καλύτερα. Γιατί και ο άνθρωπος την ώρα που αντιμετωπίζει ένα πρόβλημα, όταν υπάρχουν άλλοι κοντά, μπορούν να το συμβουλέψουν καλύτερα και να διεκδικήσουν. Να αισθανθεί πιο δυνατός έτσι κι αλλιώς. Να αισθανθεί πιο δυνατός και να διεκδικήσει, αν μπορεί, αυτό που μπορεί και από εκεί που μπορεί. Η συνάντηση που κάναμε σήμερα είναι μια συνάντηση γνωριμίας, απλώς για να καταλάβετε η ομάδα τι είναι αυτό που θέλει να προσφέρει, γιατί για προσφορά μιλάμε. Ναι, βασικό. Ναι. Βασικό. Και εσείς που είστε σήμερα εδώ, μπορεί να είμαστε λίγοι, άλλη φορά μπορεί να είμαστε περισσότεροι, θα το πείτε και σε άλλους φίλους και όποιος έχει κάποιο πρόβλημα να το δημοσιοποιεί. Γιατί όταν δημοσιοποιείται κάτι, αυτό το βλέπουμε και γενικά. Βλέπεις όταν βγαίνει ένα θέμα στην τηλεόραση και γίνεται γνωστό, την άλλη μέρα έχει πιθανότητα να τακτοποιηθεί. Ο άλλος που δεν είναι γνωστό το θέμα του, θα μου πεις και είναι λύση αυτή, δηλαδή να πρέπει να δημοσιοποιηθεί κάτι. Όχι, δεν είναι λύση, αλλά εδώ που βρισκόμαστε λειτουργείς με τις λύσεις που σου παρέχει η κατάσταση.
Λοιπόν, και μία λύση είναι αυτή. Ότι μπορείς να βοηθήσεις και όταν είμαστε περισσότεροι μαζί, μπορούμε να βοηθήσει. Η δύναμη εν τη ενώση ισχύς. Δεν σας κουράζω άλλο. Ήθελες κάτι να πεις? Ναι, θέλω να κάνω μια ερώτηση. Αν δεν ξέρω αν επιτρέπετε. Αν να ολοκληρώσουμε Να ολοκληρώσουμε και θέλετε μετά καλύτερα να... Να συνεχίσω. Καταρχήν θα ήθελα να σας πω ποιοι είμαστε. Είμαστε άνθρωποι ανεξάρτητοι. Ο καθένας έχει τη δική του δουλειά, έχει τη δική του απασχόληση, δεν εξαρτώμαστε από κάτι, από κάποιον. Δεν μας ενδιαφέρουν ούτε τα κομματικά, ούτε τα θρησκευτικά, πιστεύω του καθενός, τίποτα από όλα αυτά. Ούτε υπάρχει υποκίνηση από κάπου. Ούτε υπάρχει υποκίνηση από κάπου. Ούτε πολιτική υποκίνηση. Καμία. Ούτε χρηματοδότηση. Δεν είμαστε εκεί, Και αυτό είναι και ένα βασικό μήνυμα που θέλουμε να στείλουμε και στον κόσμο, όχι μόνο σε εμάς. Όπως εμείς καταφέραμε και φτιάξαμε αυτή την ομάδα και κάνουμε τα πρώτα της βήματα κτλ. Έτσι και ο κόσμος. Ο κόσμος μπορεί με τον ίδιο τρόπο ακριβώς να λύσει και τα δικά του προβλήματα. Είναι δηλαδή όχι μόνο. Δεν είμαστε μόνο εμείς που θα τον βοηθήσουμε, δεν είμαστε ούτε η πανάκια ούτε τίποτα στα προβλήματά του. Του δείχνουμε έναν τρόπο να κάνει και εκείνο. Ακριβώς. Είναι και μια μορφή εκπαίδευση για τον κόσμο αυτό. Ότι με αυτόν τον τρόπο ότι μαζί μπορούμε να λύσουμε κάποια πράγματα και να προχωρήσουμε παραπέρα. Αυτός είναι και ο κύριος σκοπός αυτής της ομάδας, ας πούμε, αυτού του είδους το μήνυμα να στείλουμε. Δεν ξέρω τι. Προφανώς θα προκύψουν κάποια ερωτήματα στην πορεία και προφανώς η πορεία της ομάδας θα δείξει και το πώς θα πάει το πράγμα. Και να μας πούν για τον πώς το βλέπουν σαν ιδέα. Βεβαίως. Εγώ δεν έχω να πω πάρα πολλά περισσότερα. Νομίζω ότι έχω πει. Μπορεί να πάμε να μιλήσει και εσύ, να πει πράγματα, να πάμε σε ερωτήσεις. Καλησπέρα σε όλους. Μία κίνηση ουσιαστικά σε συλλογικό επίπεδο. Είναι γνωστό σε όλους ότι όταν είσαι μόνος σου, λειτουργείς σαν μονάδα, με ό,τι μειονεκτήματα έχει αυτό, ενώ όταν λειτουργείς σαν ομάδα και χωρίς κάποια κίνητρα οικονομικά ή γενικά να υπάρχουν κάποια κοινά συμφέροντα, θεωρώ ότι μπορείς να έχεις μεγαλύτερη βοήθεια. Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε, να μαζευτούμε κάποιοι άνθρωποι, ο καθένας με κάποιες γνώσεις στον τομέα του. Σαφώς αυτό δεν είναι μόνο οι διαχειριστές, είναι και τα μέλη, και να μπορέσουμε να προσφέρουμε αφιλοκερδώς οποιαδήποτε συμβουλή μπορούμε να δώσουμε, ώστε να βρεθεί λύση στο πρόβλημα του κάθε συνανθρώπου μας. Αυτή είναι η ουσία της ομάδας. Και αυτός πιστεύω ότι είναι ο απότερος σκοπός. Να μπορέσουμε να βοηθηθούμε όλοι μέσα από την ομαδοποίηση του προβλήματος. Θεωρούμε ότι η φωνή ενός, όσο δυνατή και να είναι, δεν πάει να είναι η φωνή ενός, ενώ σε ένα πρόβλημα όταν θα σκύψουν από πάνω και άλλοι να βοηθήσουμε, σαφώς θα αναδειχθεί καλύτερα. Αυτή είναι η ουσία της ομάδας και πιστεύω και ο σκοπός της. Να μπορούμε, όπου βλέπουμε κάποια αδικία εις βάρος του ανθρώπου μας, να βοηθούμε κι εμείς με όποιο τρόπο μπορούμε, ώστε να αναδειχθεί κάποια λύση. Αυτά είχα να πω, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Νομίζω ότι όλοι καταλάβουν. Γιώργο, συγγνώμη, μια στιγμή για να πω όλα τα μέλη που είμαστε διαχειριστές εδώ Ναι, τους διαχειριστές. Είναι η Άννα Ιζουμάνη, είναι από τη Γερμανία, είναι ο Πάνος ο Ντάβιος. Ελληνίδα η Άννα, έτσι. Ελληνίδα, ο Ντάβιος ο Πάνος, η Ελένη Χαλβαδάκη δεν ήταν δυστυχώς, δεν είναι σήμερα μαζί μας, έχει κάποιες δουλειές. Η Ήρυδα Ιολυπίου είναι Ελληνίδα και αυτή, αλλά αυτή είναι από την Ολλανδία, δεν είναι και αυτή στην Ελλάδα. Ο Χριστάκης ο Γιώργος από εδώ. Η αδερφή του Γιώργου. Η Δέσποινα Χριστάκη, Δέσποινα. Που δεν είναι εδώ. Η Μάρια Βλαχάκη, η οποία είναι στο Σκόπελο και δεν μπορούσε να είναι, είναι η Παπουλάκου που είναι εδώ. Η Νικολέτα Παπαθανασίου, η οποία δεν είναι καν Ελληνίδα, είναι από την Αυστρία, φιλέλληνας, ξέρει πολύ καλή γνώση της των ελληνικών. Ναι, μιλάει πολύ καλά ελληνικά. Και λατρεύει την Ελλάδα, ο σύζυγός της ήταν Έλληνας. Ο Πέτρος ο Ζουμάνης είναι ο αδελφός της Άννας, αυτός είναι στην Ελβετία. Στην Αυστρία. Ο Πέτρος, Ελβετία, ναι. Ο Φώτης. Ο Πέτρος είναι γιατρός. Ο Φώτης, δεν θυμάμαι τι τώρα. Ναι. Ο οποίος είναι και ο προγραμματιστής της ομάδας, δηλαδή το site που θα φτιάξουμε. Αν θα φτιάξουμε και site εκτός από τη σελίδα του Facebook. Ναι, που σε μερικές μέρες θα είναι στον αέρα, είναι εξαιτίας του Φώτη, το οποίο δυστυχώς το επίθετο. Τότε μου ξεφεύγει τώρα. Η Στέλλα η Παπαπέτρου είναι νομικός, είναι και αυτή στο εξωτερικό, δεν είναι εδώ στην Ελλάδα. Ο Τιλ
Wenzel, δεν ξέρω, ναι, ο οποίος είναι στη Γερμανία και αυτός, ο Τιλ είναι ψυχολόγος νομίζω είναι. Αυτό βοηθάει κιόλας, διότι έχουμε και ενημέρωση και από άλλες χώρες. Από άλλες χώρες, βέβαια. Ο Βασίλης ο Μαρουλάς, ο οποίος είναι ένας καταξιωμένος άνθρωπος στον χώρο του, δεν πολύ εμφανίζεται, αλλά είναι πολύ χρήσιμος άνθρωπος για την ομάδα. Ο Στέλιος ο Κυπουρόπουλος, ο οποίος δυστυχώς δεν μπορούσε για κάποιες ενηλυμένες υποχρεώσεις να είναι μαζί μας, και η Τριανταφυλλιά Ηλιοπούλου, η οποία και εκείνη έχει κάποια προβλήματα. Έχει θέματα σοβαρά και εκείνη και δυσκολεύεται στη μετακίνησή της. Υγείας εννοώ. Αλλά είναι πολύ χρήσιμος άνθρωπος γιατί είναι και πολύ καλή συγγραφή και γενικά. Και μεταφράσεις και μεταφράσεις. Και πολύ έξυπνος άνθρωπος. Αυτοί είμαστε οι διαχειριστές αυτή τη στιγμή. Καταλάβατε τώρα, επειδή ακούσατε ότι υπάρχουν και πάρα πολλά άτομα στο εξωτερικό, να πούμε ότι αυτό είναι ένα μοντέλο το οποίο έχει ήδη λειτουργήσει και στην Αμερική αλλά και σε κάποιες χώρες της Ευρώπης, δηλαδή στη Γερμανία για παράδειγμα. Γι' αυτό και να πούμε εδώ ότι η Άννα Ιζουμάν ήταν εκείνη η οποία μας ξεκίνησε όλη αυτή την ιδέα, επειδή το έχει δει να λειτουργεί αυτό το μοντέλο στη Γερμανία, όπου άνθρωποι οι οποίοι αντιμετώπιζαν ένα κοινό πρόβλημα συγκεντρώθηκαν και έγιναν πάρα πολλοί κάποια στιγμή. Μια πολύ συγκεκριμένη περίπτωση ήταν με κάποιους σκομμένους λογαριασμούς με κάποια εταιρεία τηλεπικοινωνιών, όπου όλοι παρατήρησαν ότι κάτι συμβαίνει. Βγήκαν 2-3 λοιπόν, διαμαρτυρήθηκαν, άρχισαν να μαζεύονται άλλοι 3-4 και μαζευτήκαν κάποιες χιλιάδες άνθρωποι, οι οποίοι τελικά κατάφεραν, πίεσαν την εταιρεία και άρχισαν να επιστρέφουν χρήματα. Αυτό λοιπόν είναι ένα μοντέλο δοκιμασμένο με έναν τρόπο. Αρκεί ο κόσμος να συσπηρωθεί γύρω από ένα ζήτημα και να μπορέσει να το βγάλει προς τα έξω. Εμείς δίνουμε την ευκαιρία, επειδή γνωρίζουμε πολύ καλά ότι ο κόσμος είναι φοβισμένος και φοβάται και το στιγματισμό. Δηλαδή, πολλές φορές δυσκολεύεται να εκθέσει ένα πρόβλημά του εξαιτίας του στίγματος που θα τον ακολουθήσει από το πρόβλημα το οποίο θα εκθέσει και θα μοιραστεί. Δίνουμε όμως την ευκαιρία εμείς στην πλατφόρμα αυτή να το κάνει και ανώνυμα κάποιος αν θέλει ή με τρόπους κάποιος φίλος μου αντιμετωπίζει ένα τέτοιο ζήτημα κτλ. Υπάρχουν δηλαδή τρόποι να μην εκτίθεται, αν δεν θέλει. Εμείς δεν συμφωνούμε πολύ σε αυτό, αλλά υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι δυσκολεύονται. Οπότε υπάρχει αυτή η ευκαιρία. Μπορεί να είναι και λόγω θέσης η δυσκολία του. Για 1000 λόγους. Ναι, εργασία ακούσει, γιατί η αδικία, όπως είπαμε, καλύπτει ένα μεγάλο φάσμα της ανθρώπινης δραστηριότητας. Μπορεί να είναι κοινωνική, μπορεί να είναι εργασιακή, μπορεί να είναι διαπροσωπικές σχέσεις σε ένα κοινό χώρο, οτιδήποτε μπορεί να φανταστεί κανείς. Αυτά λοιπόν όλα είναι θέματα που μας αφορούν και μπορούμε εμείς να τα προβάλλουμε και να τα προωθήσουμε προς αντιμετώπιση με τους τρόπους που είπαμε προηγουμένως. Να πούμε ακόμα ότι παρόλο ότι είμαστε μια ομάδα που δημιουργήθηκε εδώ και 1,5 μήνα, έχουμε αυτή τη στιγμή ξεπεράσει τα 2.500 μέλη, αν δεν κάνω λάθος. Ένας αριθμός σημαντικός, που δείχνει ένα ενδιαφέρον ο κόσμος. Είναι και αυξανόμενος, έτσι δεν... Ναι, είναι ένας που δείχνει συνεχώς αυξάνουσα πορεία και νομίζουμε ότι ακόμα είναι μουδιασμένος ο κόσμος, όπως είπαμε, αλλά παρόλα αυτά είναι πολύ σημαντικό που υπάρχει τόσος κόσμος, γιατί παρακολουθούν, βλέπουν, επεξεργάζονται και κάποια στιγμή νομίζουμε ότι θα έρθουν πράγματα μαζεμένα. Και αυτός είναι και ο στόχος μας. Θα ήθελα να πω και κάτι άλλο εδώ, ότι το να είσαι αδικημένος δεν σημαίνει ότι πρέπει να είσαι φοβισμένος. Αυτός που θα κάνει την επανάσταση, που θα κάνει την αλλαγή, που θα κάνει κάτι που θα αντιδράσει γενικά, είναι αυτός που έχει δύναμη. Το να είσαι αδικημένος δεν σημαίνει ότι είσαι αδύναμος. Μπορεί να είσαι πολύ δυνατός και ο φόβος να σε κάνει αδύναμο. Ο φόβος πάντοτε είναι ο χειρότερος σύμβουλος. Οπότε θα ήθελα να πω στον κόσμο, όπως το λέω και στον εαυτό μου, όπως το λέω και σε όλους μας, ότι δεν πρέπει να φοβόμαστε. Αυτό που δικαίως μας ανήκει πρέπει να το διεκδικούμε, αν κάποιος πάει να μας το αφαιρέσει. Είναι η λεγόμενη ητοπάθεια. Ναι. Όπως βλέπεις πολλούς που τους λες, γιατί δεν κάνεις κάτι, και τι να κάνω, δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Παρέτηση είναι αυτή, εντελώς. Είναι παρέτηση. Και δυστυχώς και τα τελευταία χρόνια, αλλά και προκτήσεις, η αρρώστια που μας είχε χτυπήσει ήταν η παρέτηση. Και όλα τα θέματα. Η παρέτηση είναι μια χρόνια ασθένεια. Είναι το θέμα πώς θα ενεργοποιηθούμε ξανά. Δεν βαριέσαι. Ναι, το δεν βαριέσαι. Το δεν βαριέσαι, ναι. Εγώ θα σώσω τον κόσμο,
άσε να το κάνει Μια άλλος. προηγική ατάκα. Ισχύει ενδιενώσει με λίγα λόγια. Ισχύει ενδιενώσει. Να ξαναπούμε και κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό, ότι έχουμε προσπαθήσει να δημιουργήσουμε και ένα υπόβαθρο πίσω λίγο από όλο αυτό που συμβαίνει, από ειδικούς όπως δικηγόρους, όπως είπαμε, και είπαμε είναι εδώ μία από τους δικηγόρους αυτές, και άλλους ειδικούς, από κοινωνιολόγους, ψυχολόγους, Και εκτός άλλες αυτού, ειδικότητες, σε κάθε δημοσιογράφους. Και σε κάθε προκύπτω θέμα θα ζητάμε και την ανάλογη συμβουλή. Ακριβώς, γι' αυτό το λόγο. Δεν θα είναι μόνο ό,τι λέει το μυαλό μας, Φυσικά, μα γι' αυτό είπαμε οι ότι. δικές μας γνώσεις. Ναι, ναι, ναι. Έτσι δεν Και είναι? έχουμε και τη χαρά να έχουμε και στο διαχειριστικό μας το κομμάτι ανθρώπους από τη δημοσιογραφία, από γνώστες λίγο Λογοτεχνία, παραπάνω τον από τα πάντα. οικονομικό. Βεβαίως. Λογοτεχνία από τα πάντα. Λογοτεχνία, τα πάντα. Φυσικά είναι ευπρόσδεκτος και όποιος άλλος θέλει να προσφέρει βοήθεια στην ομάδα. Έτσι. Ναι, Δεν υπάρχει θα. διαχωρισμό δηλαδή το μέλλον με το διαχειριστή. Όλοι πάμε να λειτουργήσουμε σε μια ομάδα. Οι διαχειριστέ απλά τυπικά ήταν οι πρώτοι που ξεκινήσαν να οργανώσουν κάπως το. Και οποίοι έχουν αναλάβει Χειρίζονται τη σελίδα. Αυτή η πλατφόρμα αυτή. Χειρίζονται τη σελίδα, δεν σημαίνει ότι. Ο κάθε ένα ό,τι μπορεί να βοηθήσει σε οποιοδήποτε πρόβλημα, είτε συμβουλευτικά είτε προσωπικά με κάποιο τρόπο που θα ξέρει εκείνο δηλαδή πώς θα το υποθετηθεί, είναι όχι απλά ευπρόσδεκτος, είναι παραπάνω από ευπρόσδεκτος. Θέλουμε βοήθεια για εμάς τους ίδιους, και όταν λέω για εμάς τους ίδιους, ενώ ακόμα και για τον οποιοδήποτε μέρος και για τον οποίο συνάδελφο. Βοηθώντας έναν συνάδελφο, βοηθάμε και εμάς τους ίδιους. Δυναμώνοντας μια ομάδα, δυναμώνουμε εμάς τους ίδιους ουσιαστικά. ισχυροποιήσει τη θέση σου. Έτσι. Μα και μέσα από το πρόβλημα του διπλανού που καταφέρνεις και το ξεπερνάς, Σαφώς. η δύναμη περνάει και σε σένα ταυτόχρονα. Ακόμα και στη σημερινή κοινωνία, έτσι όπως λειτουργεί, βλέπουμε και θα το ξέρει και η νομικός μας σύμβουλος, ότι ακόμη και αν πάρεις ένα παράδειγμα, μια δικαστική απόφαση που έχει δικαιωθεί κάποιος, τη χρησιμοποιείς προς όφελός σου. Το δικασμένο. Έτσι είναι. Μαρία, δεν ξέρω αν θες να πεις δύο λόγια κι εσύ. Νομίζω θα ήταν. Από όσα είπαμε, Κανείς να μπορεί να ανταποκριθεί σε όλα αυτά. Να μπορεί να ανταποκριθεί στον φόβο του, γιατί και σε εμάς το ίδιο φαινόμενο. Πολύ δύσκολο να κανείς προχωράει στο επόμενο βήμα. Αυτό θέλουμε να ξεπεράσουμε. Αυτό κανείς πρέπει να το ξεπεράσει. Και νομίζω ότι εμάς ο ρόλος μας είναι πρακτικό. Σε εσάς είναι το να στηρίξετε το ψυχολογικό ένα στον άλλο και με ειδικούς βέβαια, οι οποίοι θα είναι ψυχολόγοι, φαντάζομαι. Είναι αυτό που χρειάζεται κανείς είναι ψυχολογική στήριξη. Εμάς ο ρόλος μας είναι τελείως πρακτικός. Μα και είναι και πολύ, Ναι, αλλά πολύ πολύ σημαντικός, σημαντικός. γιατί. Ναι. Αλλά για να ξεπεράσετε το φόβο που κατάλαβε σε αυτό που θέλετε πρωτίστως να κάνετε, είναι να ξεπεράσει ο άλλος το φόβο του και να ενταχθεί στην ομάδα και Εκθέτοντας να το ένα ζήτημα. εκθέσει, να το και να έχει διάθεση για αγώνα. Αυτό. Να αγωνιστεί. Και ναι, Αυτό λοιπόν γιατί- είναι το. Ναι, εμείς καταλήγουμε μετά στον αγώνα, στη Ναι, δικαστική ναι. απόφαση. Αλλά για να φτάσει κανείς στη δικαστική απόφαση, Να έχει προηγηθεί. πρέπει να προηγηθεί η απόφαση. και δεν περιοριζόμαστε μόνο σε δικαστικού τύπου αγώνες. Εννοείται άλλο. Καλά, ναι. Ναι, βεβαίως. Ε, Όχι, μιλάει για τον τομέα της. Ναι, ναι. Ναι, αλλά γιατί άκουσα και περιπτώσεις, φαντάζομαι όταν λέτε για δική εννοείται τα πάντα. Πώς βέβαια. έχει παρενόχληση στον χώρο της εργασίας. Βεβαίως, όλα. Τα πάντα, ναι, Όλα. όλα διαφορά. Υπάρχουν υποθέσεις που θα ακολουθήσουν Είναι δικαστική λύση οδό. που μπορεί να δώσει κανείς στη δικιά μου, στο δικό μου επάγγελμα, είναι τελείως κάθετες. Ναι, ναι, ναι. Άρα για να φτάσεις στην κάθετη λύση, θα πρέπει να έχεις πάρει απόφαση και είσαι πάρα πολύ δυνατός αυτό που είπε ο κύριος. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Να λέτε τα ονόματά σας συνέχεια για να μας μείνουν και εμείς να ξέρετε. Γιατί. Ο Γιώργος, ο Πάνος, ο Γιάννης, η Νίκη. Εγώ να το ξέρω, τι λέω. Ναι, ναι. Ωραία. Θέλετε τώρα να Την κάνουμε ερώτηση, κάποιες ερωτήσεις. Πώς το Κάτι λέει βλέπετε, ο χρόνος. σαν ιδέα, πώς σας φαίνεται. Ο χρόνος αυτά των που σας προτάσεις. είπαμε. Εγώ ήθελα να σταθώ σε δύο ερωτήσεις. Η μία έχει να κάνει όταν ένα πρόβλημα είναι ατομικό, το οποίο αναγάγεται, από ό,τι φαίνεται, μπορεί να είναι σε ομαδικό κομμάτι στην ουσία, δηλαδή να είναι σε Υπάρχουν περισσότερους και άλλοι άνθρωπους, αλλά άνθρωποι ξεκινάει που με ένα δηλαδή- ατομικό πρόβλημα και δεν υπάρχει μάζοξη και άλλων τέτοιων παρόμοιων για τους λόγους που είπατε. Η ομάδα σταματάει στο προσωπικό κομμάτι ή αν διαπιστώνει ότι βάσει ενός ανθρώπου ξεκινάει κάτι, μπορεί να μην έχει, αλλά η διεκδίκηση της λύσης του προβλήματος μπορεί να έχει χαθεί σε αυτό το προσωπικό κομμάτι, αλλά στην πορεία μπορεί να κερδιθεί και να γλιτώσουν άλλοι άνθρωποι με το ίδιο πρόβλημα. Και η άλλη ερώτηση είναι, η ομάδα
αν δεν έχει αυτές τις μαζόξεις με τα προβλήματα, το πρόβλημα αυτό, εφόσον πια έχει γίνει γνωστό, έστω από 1 ή 2 άτομα, αλλά δεν έχει καταφερθεί, δεν έχει δημιουργηθεί η κατάσταση στο να μαζευτούν πολλοί όπως λέτε στο εξωτερικό γινόταν, η ομάδα σταματάει εκεί ή παίρνει αυτό το πρόβλημα και προσπαθεί με κάποιο άλλο τρόπο να το συνεχίσει? Και μπορώ να αναφέρω ένα παράδειγμα, στην προκειμένη περίπτωση, επειδή έτυχε να είμαι εγώ ένας από αυτούς και από τη μία φάση δεν θα σας κρύψω ότι στεναχωρήθηκα όταν έγραψα, από την ομάδα στεναχωρήθηκα πιο πολύ, ενώ με βοήθησε, παρεξηγήσει η ομάδα κάποια πράγματα που έγραψα στο Facebook. Ότι... Ναι, και εγώ σου είχα επιτεθεί εκεί. Ναι, παρεξήγησα δηλαδή η έννοια της ητοπάθειας, η έννοια, ξέρω εγώ, της παραίτησης. Όταν βγάζουμε γρήγορα ένα συμπέρασμα, όπως είπε η δικηγόρος πίσω, εγώ δεν τα βλέπω τα πράγματα συναισθηματικά, τα βλέπω πρακτικά. Δηλαδή, σας αναφέρω ένα πρόβλημα, η ομάδα με προσπάθησε να με βοηθήσει όντως, αλλά από εκεί και ύστερα, όσον αφορά για μένα το συγκεκριμένο πρόβλημα, χάθηκε η διορία, άρα αν δεν το ανέφερα θα πάρω την άδεια που τη δικαιούμαι μετά τις 7 του Απρίλη, στην ουσία 3 μήνες, όμως το να ξαναπάω εκεί και να κάνω φασαρία δεν το κάνω για μένα, θα το κάνω για άλλους δημότες του Δήμου Αθηναίων, παραδείγματος χάρη. Αυτό όμως θα μπορούσε η ομάδα να κάνει όχι μόνο από εμένα, το οποίο πρώτο προσυπογράψω εγώ ότι όντως ισχύει αυτό το γεγονός, να κάνει μία πρόταση στο Δημοτικό Συμβούλιο για ποιο λόγο ένα ΑΜΕΑ, μιλάμε για το Δήμο Αθηνών, η οποία ίδια πρόταση, αν περάσει στο Δημοτικό Συμβούλιο Αθηνών, μετά όπως λέτε μπορεί να τη χρησιμοποιήσει το Δημοτικό Συμβούλιο του Περιστερίου, του Χαϊδαρίου και ούτω καθεξής. Που να λέει για ποιο λόγο για μια συγκεκριμένη στάθμευση πρέπει κάποιος να περιμένει 3 μήνες και να περάσει από 3 στάδια, ενώ είναι τόσο απλό. Εννοείς να κάνουμε μια ανεξάρτητη. Δηλαδή αυτό στην ουσία πέραν ότι πάμε εκεί και διαμαρτυρόμαστε για το συμπολίτη που στην προκειμένη περίπτωση ήμουν εγώ και έρχεται η γραμματέας του Δημάρχου και λέει μην ανησυχείς. Το τακτοποίησε όσον αφορά, δεν το γράφουν το αυτοκίνητο. Πήγα εκεί, αλλά στην ουσία αυτό είναι σαν να λέμε μια προσωπική χάρη προς εμένα, ναι, και να περιμένω εγώ να πάρω τις πινακίδες, αλλά δεν έχει... Όχι, δεν μιλάω από εσάς, εννοώ από το Δήμο. Στην ουσία όμως δεν έχει υπάρξει μια πρόταση εκεί ότι, ξέρετε κάτι, είναι λάθος να περιμένει κάποιος 3 μήνες όταν έχει το χαρτί, όταν έχει πάρει την απόφαση, την πιο σημαντική απόφαση είναι η οδοποιία, που λέει ότι κύριε, εμείς θεωρούμε ότι μπορούμε να του παραχωρήσουμε αυτό το χώρο εκεί. Από εκεί και ύστερα, για να περάσει αυτό, είναι αυτό που είπαμε, μια γραφειοκρατία 2 μηνών μέσα από συμβούλιο εκεί στη... Μου τι σημαίνει όμως ποιο είναι το κόστος αυτής της καθυστέρησης? Αυτό είναι το μεγάλο θέμα. Το κόστος της καθυστέρησης είναι ότι ο κάθε πολίτης ή ο συγκεκριμένος ΑΜΕΑ, ενώ δικαιούται μια κατάσταση, βρίσκεται σε μια ταλαιπωρία που του συμβαίνει και του κάνει. Γιατί αν το δούμε έτσι, και εγώ το αυτοκίνητο, θα μπορεί να πει κάποιος γιατί πήγες και πήρες αμάξι στο κέντρο της Αθήνας. Έτσι. Θα σου πει και ο καθένας τώρα. Εγώ το αυτοκίνητο δεν το είχα στο κέντρο της Αθήνας, αλλά αναγκάστηκα να το πάρω γιατί δεν ήθελα να μαλώνω με τους οδηγούς των λεωφορείων πηγαίνοντας στο Ίδρυμα ή στο Πάντιο, δεν μου ανοίγαν την μπροστινή πόρτα, με τους συμπολίτες λόγω της όλης κατάστασης που υπάρχει να με σπρώχνουν, να μην δίνουν κάθισμα και να είμαι όρθιος και να μην θέλω να πω τίποτα. Να έρθει κάποιος και να μου λέει κάθεσαι εσύ, νέο παιδί, να πρέπει να εξηγήσει, να του λέω μα είναι ανάπηρος, καλά σιγά μην είσαι ανάπηρος και ούτω καθεξής. Οπότε για να μην μπαίνω σε καθημερινή βάση, να μαλώνω με τους πολίτες οι οποίοι δεν έχουν παιδεία, με τους οδηγούς λεωφορείων, μάλιστα είχα κάνει μια ένσταση κάποια στιγμή και τιμωρήθηκε ένας από αυτούς με 2 μέρες, ξέρω εγώ, μείωση μισθού. Λοιπόν, και ούτω καθεξής, λέω από το να μην μαλώνω, γιατί εγώ πρέπει να πάω στο Ίδρυμα ή να κάνω τη δουλειά μου με τους άλλους ΑΜΕΑ. Έχω μια μειοπάθεια. Δεν μπορώ να κάθομαι στη διαδικασία. Ή θα μπω σε πόλεμο, οπότε σταματάω τη δουλειά μου που προσφέρω στους ΑΜΕΑ, ξέρω εγώ, στο Ίδρυμα. Άρα μπαίνω σε μια διαδικασία, αρχίζω και καταγγέλω τους πάντες και κάνω. Ή επειδή θεωρώ πιο σημαντικό άλλους ΑΜΕΑ που δεν έχουν τίποτα και έχω τον ελεύθερό μου χρόνο να είμαι εκεί, θα πρέπει να βρω έναν τρόπο να πάρω ένα αυτοκίνητο. Όταν χρησιμοποιώ τα μέσα, να μειώσω αυτή την κατάσταση. Αυτό δεν είναι η τοπάθεια. Επίσης, έρχομαι στο κομμάτι το πρακτικό, ότι πολλές φορές εγώ είχα μία θεωρία στον εαυτό μου. Μικρός ήθελα να κολυμπάω κόντρα στο ρεύμα. Τι γίνεται όταν κολυμπάς κόντρα στο ρεύμα με τη φύση?
Κάποια στιγμή θα κουραστεί και το ποτάμι, επειδή δεν γυρίζει, θα σε παρασύρει. Μπορεί όμως να κολυμπάς και όταν κουράζεσαι να κάθεσαι λίγο δεξιά, να ξεκουράζεις, να βγαίνεις, να περπατάς, να ξαναμπαίνεις και έτσι μπορείς να το διανύσεις όλο το ποτάμι. Αυτή ήταν μια αντίληψη που όταν μεγάλωσα άρχισε να. Αυτό δεν είναι το πάθλιο. Αυτό το αναφέρω για εσάς που χρησιμοποιήσατε τη λέξη στα δικά μου λεγόμενα ότι. Στα δικά σου λεγόμενα. Έγραψα εγώ. Θα σου πω Όχι, δεν το παρεξήγησα. Προσέξτε, σας ξαναλέω. Για να είμαι εδώ σημαίνει ότι δεν το παρεξήγησα. Και στηρίζω